Ο Γιώργος Παπανδρέου από το βήμα της Βουλής περιέγραψε με τα μελανότερα χρώματα τα νέα μέτρα που πρόκειται να λάβει η κυβέρνηση, έδωσε όμως και μια ακτίδα αισιοδοξίας ότι η χώρα θα βγει από την καταιγίδα με το κεφάλι ψηλά. Η Αλέκα Παπαρίγα και ο Αλέξης Τσίπρας τον κατηγόρησαν ότι ασκεί την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας, επιτίθεται στα λαϊκά στρώματα και διαλύει τις εργασιακές σχέσεις. Οι πράξεις και οι παραλήψεις των προηγούμενων ετών οδηγούν σήμερα εκ των πραγμάτων σε βίαιες αλλαγές και αναγκαστικές περικοπές κεκτημένων. Το δίλημμα σήμερα είναι ένα. Θα αφήσουμε τη χώρα να χρεοκοπήσει ή θα αντιδράσουμε. Θα αφήσουμε τους κερδοσκόπους να μας πνίξουν ή θα πάρουμε τις τύχες μας στα δικά μας χέρια. Και θέλω από εδώ το βήμα της Βουλής να διαβεβαιώσω τον ελληνικό λαό ότι οι κόποι θα πιάσουν τόπο. Όταν βγούμε από αυτή την καταιγίδα θα βγούμε πιο δυνατοί, πιο σίγουροι, με το κεφάλι ψηλά. Εμείς δεν έχουμε αυτή τη μανία, τη δικαστική αντιμετώπιση των ζητημάτων, διότι είναι πολιτική κλοπή και μάλιστα ένα μεγάλο μέρος νομιμοποιημένη. Τότε λοιπόν σας ζητάμε να κάνετε πολιτικό δικαστήριο, όχι ποινικό. Άμα θέλετε να πάμε για άλλους με πολιτικά δικαστήρια και άλλους με ποινικά. Δεν χρειάζονται εξεταστικές επιτροπές. Αυτά είναι 3 το λάδι, 3 το ξύδι και το λαδόξιδο. Είναι επίσημα στοιχεία. Κύριε Πρωθυπουργέ, έχετε αποκλειστικά εσείς την ευθύνη. Δεν την έχουν ούτε οι αγορές, ούτε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Διότι δεν κυβερνάει την Ελλάδα ο κύριος Τρισέ και η κυρία Μέρκελ. Εσείς την κυβερνάτε την Ελλάδα. Και κινδυνεύετε, θα σας το ξαναπώ, να μείνετε στην ιστορία όσο ο Πρωθυπουργός που επί των ημερών του η κυβέρνηση διέλυσε τις εργασιακές σχέσεις και το σύστημα κοινωνικής ασφάλισης στην Ελλάδα. Θα ζητήσουμε και ζητάμε πράγματι την κοινωνική αλληλεγγύη, όπως και αυτοί ζητάνε, και εμείς να ανταποκριθούμε στις ευθύνες τις δικές μας, να βάλουμε τάξη σε αυτή τη χώρα. Εμείς θα ανταποκριθούμε με όποιο κόστος και με όποιο πόνο θα περάσουμε, με τον πιο δίκαιο τρόπο. Ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ επετέθη στον Πρωθυπουργό και για τη στήριξη που παρέχει στην πολιτική του ο πρόεδρος του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού. Έχετε βρει και την απρόσμενη υποστήριξη στο πρόσωπο του κυρίου Καρατζαφέρη και του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού στην πολιτική σας. Και επειδή σας διαβεβαιώνω, δεν έχει προσχωρήσει ο κύριος Καρατζαφέρης στις σοσιαλιστικές ιδέες. Κοιτάξτε, μην τυχόν και έχετε προσχωρήσει εσείς στη βαρβαρότητα με την πολιτική σας. Κύριε Πρωθυπουργέ, προσπαθώ να σας φανταστώ ως Κόναν ο Βάρβαρος, σπαθί, ρόπαλο και λίγο bodybuilding. Εν πάση περιπτώσει, κάθε μέρα κατανοώ όλο και περισσότερο στην κατάσταση στην οποία έχει περιέρθει ο κύριος Αλαβάνος. Με αυτά που ακούω από τον κύριο Τσίπρα, καταλαβαίνω ο κύριος Αλαβάνος γιατί κοντεύει να πέσει σε κατάθλιψη. Ως Νέα Δημοκρατία εκφράζουμε την λύπη μας γιατί ο Πρωθυπουργός της χώρας σε μια τόσο κρίσιμη στιγμή εξακολουθεί να εκτρέπεται σε ακρότητες και σε επιθέσεις σε βάρος της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Και όλα αυτά την ίδια στιγμή που ο Αντώνης Σαμαράς επιδεικνύει μια τελείως διαφορετική στάση.